Φρίντιξον. Περιμένει και τους υπόλοιπους. Λάθος η αλλαγή παιχνιδιού με την παράλληλη πάσα. Το κλέψιμο και το κάρφωμα από τον Χουγκάς. 2-2. 8-8. Ωραία επίθεση του ΠΑΟΚ. Άστοχο σουτ τριών πόντων από τον Φλάτεν. Ράγκλαντ στον εφηδιασμό. Καλάθι και φάουλ. Και πάμε στο Γιάννη Νάτου. Ωραίο παιχνίδι. Χωρίς σκοπιμότητα. Πάνε σε υψηλό ρυθμό και οι δύο ομάδες. Τσιακμάς. Μακνής. Γυρίζει και καρφώνει εντυπωσιακά. Φοβερή φάση. Φοβερή φάση. Σας προειδέασαμε για τον Τζαμάνι Μακνής. Κοιτάξτε εδώ. Πώς θα καρφώσει. Κις Πουλιανή της από τη γωνία δεν θα εκτελέσει. Ανεβαίνει ψηλά για να οργανώσει την επίθεση της ομάδας του. Σκριν του Ρένφρο. Πουλιανίτης Μήτρου Λόγκ από τις 45 μοίρες με χέρι Αλφάδη για το 20-14. Οι δύο ομάδες ισοδύναμες και στα περισσότερα κομμάτια του παιχνιδιού να αντιμετωπίζουν με την ίδια συγκέντρωση και σοβαρότητα το παιχνίδι. Απλά το Περιστέρι, όπως και τώρα με τον Κένι Ουίλιαμς, είναι πολύ πιο εύστοχο στα σουτ τριών πόντων. Βέβαια, εντάξει, δηλαδή πρώτη επιλογή του είναι η πάσα να κάνει καλύτερο το συμπαίκτη του, αλλά νομίζω έχει ευκαιρίες να πάρει σουτ και δεν τον έχουμε δει να εκτελεί. Εδώ θα πάρει όπως και χθες. Και σπρώχνει το Περιστέρι στον εφηδιασμό. Χουγκάζ. Οργανώθηκε όμως η άμυνα του ΠΑΟ. Ξανθόπουλος μετά το σκριν. Για το Χουγκάζ που θα εκτελέσει από το high post για τρεις. Χουγκάζ σήμερα είναι πάρα πολύ καλός. Όταν πρόκειται για έναν τέτοιο παίκτη, επαναλαμβάνω, που θέλει να παίξει στο πολύ υψηλό επίπεδο. Να το και πάλι. Χουγκάζ οπλίζει, εκτελεί και είναι εύστοχος. Καταφωνεί. Νίκος Χουγκάς, μεγάλο το παιχνίδι που κάνει σήμερα. Ένας παίκτης που μπορεί να βοηθήσει το δικέφαλο του Βορρά. 36-25 με τις δικές του βολές. Χουγκάς όμως, ασταμάτητος. Νίκος Χουγκάς, είναι όλο το παιχνίδι σήμερα. Πάντως εδώ η ειδική κατάσταση, θα φύγει η σφαίρα ο Ράγκλαντ και στη γωνία θα υπάρχει παίκτης για να πάρει το τρίποντο. Για να σου απαντήσω, αφού δούμε την επίθεση, με το Ράγκλαντ να φτάνει μέχρι το lay-up εντός χρόνου, εντός καλαθιού. Για το 41-26 του Περιστερίου που είναι πολύ καλύτερο του ΠΑΟΚ στη δεύτερη περίοδο με έναν φοβερό και τρομερό Χουγκάς, αλλά δούλεψε και συνολικά με όλο το staff του Περιστερίου και εδώ υπό την καθοδήγηση του Βασίλη Σπανούλη θέλει να κάνει την καλύτερη σεζόν της καριέρας του. Ο Μακνής σκοράρει και πάλι. Έκλεψε ο Ντάγκουβιτς από τον Χάρισον. Ρένφρο στον εφηδιασμό, goal foul. Με κινηματογραφική ταχύτητα ο εφηδιασμός του Περιστερίου σε αυτή τη φάση. Λέμε για πολλωστή φορά. Είναι πολύ καλή η άμυνα του Περιστερίου. Τσιακμάς, Μαργαρίτη το close out. Τσιακμάς ελεύθερος από 45 μοίρες για τρεις. Από τις λίγες φορές που ο ΠΑΟΚ βρίσκει στόχο στο Super Cup, όχι μόνο στο σημερινό μάτς, συνολικά για μεγάλα πράγματα φέτος. Το σύνολο του Βασίλη Σπανούλη, τρίποντο του Χάντς. 53-33 ξανά, στο συν 20. Βελιάουσκας, Τσιακμάς. Απ' την άλλη πλευρά πάλι από τις 45 μοίρες. 53-36. Δεν μπορεί να ακολουθήσει Μαργαρίτη και Τσιακμά. Ή αν προτιμάτε κατά σειρά Τσιακμά και Μαργαρίτη για να κατεβάζει διαφορά ο ΠΑΟΚ στους 10. Πάντως το μακρινό rebound του Τσιακμά δίνει νέα ευκαιρία στο δικέφαλο. Στοπ καθαρό του Ρέφο ψηλά. Στο lay-up του Τσιακμά. Εφνιδιασμός με κινηματογραφική ταχύτητα και πάλι για το Περιστέρι. Που όταν έχει ευκαιρίες τρέχει πολύ γρήγορα στο ανοιχτό γήπεδο. Εδώ χάθηκε η μπάλα. Είναι η αλήθεια. 55-40. Άλλη μια επαναφορά. Φουγκάς τώρα. Πουλιανίτης. Πουλιανίτης τελειώνει ο χρόνος. Το βλέπει ο Μήτρου Λόγκ και παίρνει σου τριών πόντων στη λήξη του χρόνου. Ένα φοβερό μπάζερ μπίτερ από τον Ελάιτζα Μήτρου Λόγκ για το 58-42. Εδώ ο Μήτρου Λόγκ ευστοχεί το Περιστέρι στο συν 16. Μπελιάουσκας με τον Ρένφρο. Πάσα έξω ο Αρσενόπουλος μέχρι το καλάθι. Γκολ φάουλ. Παίρνει το maximum ο Νίκος Αρσενόπουλος κερδίζοντας εδώ την άμυνα. Ξανά. Χτυπάει στο close out. Χουγκάς μετά την επαναφορά εκτελεί για τρεις μέσα. Νίκος Χουγκάς. Ενώ έχει μπει και ο Θόδωρος Κωνσταντινίδης στην πεντάδα του ΠΑΟΚ. Νάτος εδώ.
Είναι γιος του Χρήστου Κωνσταντινίδη. Έτσι, Γιάννηνά του, ο Τσαϊρέλης Κοράρη, 64-49. 6,5 δευτερόλεπτα, μια επαναφορά για το Περιστέρι. Θα γίνει για τυπικούς λόγους, γιατί ο Σπανούλης ήδη έχει δώσει τα συγχαρητήριά του στον Ταγιανό και στους υπόλοιπους στην πλευρά του ΠΑΟΚ. Νάτος εδώ, ο Βασίλης Σπανούλης.